Χαμπίμπι, πάμε να δούμε τι ρωτάει το κάθε ζώδιο στο ChatGPT. Κρυός, βρες μου τρόπους πώς να μην τζαντίζομαι τόσο εύκολα όταν όλα δεν γίνονται έτσι όπως τα λέω εγώ. Ταύρος, θέλω να μου βρεις τρόπους να βελτιώσω τα οικονομικά μου το επόμενο έτος. Δίδυμος, θέλω να μου εξηγήσεις γιατί βαριέμαι τόσο εύκολα, ενώ τον άλλον τον θέλω. Είναι κακό να μας αρέσουν 3-4 άτομα εκ του παραλλήλου. Καρκίνος, γιατί σκέφτομαι ακόμη τον πρώην, ενώ έχουν περάσει 5 χρόνια. Λέων, θέλω να μου πεις 3-4 εκφράσεις για να εντυπωσιάσω στο πρώτο ραντεβού. Παρθένος, θέλω να μου πεις με ποια φυσικά προϊόντα μπορώ να πολυμένω μόνη μου καλύτερα το σπίτι. Ζυγός, θέλω να χωρίσω, αλλά δεν θέλω να το πω εγώ, άρα θέλω να μου πεις 2-3 τρόπους, εκφράσεις, τι να κάνω για να κάνω τον άλλον να μου το πει αυτός. Σκορπιός, θέλω να μου πεις 4-5 τρόπους παρακολούθησης που ο άλλος δεν θα σε πάρει ποτέ γραμμή. Καλά, τοξότης, πες μου τους 5 top προορισμούς για solo traveling. Να πάω δηλαδή μόνος μου διακοπές. Εγώ καιρός, θέλω να μου πεις κάποιους τρόπους που να δείχνω το συναίσθημά μου μεν, αλλά να μην δείχνω ευάλωτος και αδύναμος δε. Υδροχόος, θέλω να μου πεις κάτι που θα με κάνει να πιστέψω ξανά στην ανθρωπότητα. Και τέλος, Ιχθύς, υπάρχει προηγούμενη ζωή και αν υπάρχει, τι ήμουν, δέντρο, ζώο, φυτό ή πράγμα. Κρίμα.